είμαστε εδώ πέρα. Πού είναι η κυρία? Πρέπει να ήταν βάσκο. Ναι, αλλά πού είναι η κάσα του? Πρέπει να συνήθως είναι μέσα. Πού είναι μέσα στο πίσω, αν δεν είναι... Α, πάνε τώρα στο ναό. Στο ναό, C'est pour aller au bain linéaire. Πρέπει να φύγει. Bambel. Ça s'est passé hier. Bah avec l'enseignant, oui. Ngari mes. Oui. Viel Bambel. Bambel. Am simțit din zile că v-al făcut de plin? Liza? Bum Ngari. Mă même din zile v-al făcut de plin? Ngari. Στο σπιτικό κάποιου ανθρώπου. Και τα παιδιά του εδώ. Εδώ είναι τα κουζινικά μιας οικογένειας. Εδώ είναι... Tu parles français? Όχι. Εδώ είπαμε είναι και η κουζίνα τους, η ηλεκτρική κουζίνα. Να και η τραπεζαρία. Όλος ο πλούτος εδώ μέσα. Να. Και τα ντουλάπια της κουζίνας αυτά εδώ είναι. Να και τα φρούτα τους εδώ. Και τα μαχαιροπύρωνά τους εδώ. Για να δούμε εδώ τώρα, βλέπω ράβι. Τι ράβι τώρα εδώ. Και το μαξιλάρι κάτι βλέπω ράβι. Μαξιλαροθήκη. Για να δούμε λίγο μέσα και το σπίτι. Γεια σου. Come sta? Bien. J'ai bon clergis. Je m'appelle. J'ai bon clergis. Εδώ είναι το σπιτικό του. Να μας δείξει θέλει το σπιτικό του. Να δούμε και το σπιτικό. Για να δούμε, η ώρα είναι 8 δείχνει η ώρα. Βέβαια έχει μείνει πίσω γιατί τώρα είμαστε 3 το μεσημέρι. Τώρα γιατί γράφει 8 η ώρα αυτός ξεχάστηκε. Θέλει να δουλεύει το ορολόι. No habla español. Είναι η κρεβατοκάμαρή του. Των παιδιών του τα παιχνίδια. Με το γραφιάκι εκεί πέρα. Έχουν και την τηλεόραση. Αυτό εδώ πέρα τι είναι? Άλλο δωμάτιο. Άλλο δωμάτιο εδώ πέρα. Βλέπετε εδώ πέρα χωρίζουν τα δωμάτια. Να έχουν και την τραπεζαρία τους εδώ βλέπω. Να και τα κουζινικά τους. Να η κουζίνα είναι σε άλλο σημείο.
Eso está riendo. Vai lá.